καλωσορίζουμε στο στούντιο του Αλφα τον πρώην δήμαρχο Νεστορίου, τον κύριο Πασχάλη Γκέτσιο, που είναι μαζί μας. Τι κάνετε? Καλημέρα κύριε Περάρα και σε εσάς και στους ακροατές. Σας ευχαριστώ που ήρθατε στον Αλφα σήμερα. Και εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Άλλωστε καθήκον και υποχρέωση θα έλεγα, δεν με καλέσατε εσείς. Με κάλεσαν οι δηλώσεις του νυν δημάρχου Νεστορίου. Α, έτσι πάει, ε? Έτσι, βεβαίως. Οι δηλώσεις του κυρίου Κοζλόπουλου, λοιπόν. Δεν είχα ούτε διάθεση ούτε πρόθεση. Τι γίνεται λοιπόν όταν... Αλλά δεν μπορώ να ακούω συνεχώς, ναι, τεράστια ψέματα, τεράστιες ανακρίβειες. Τεράστια ψέματα και ανακρίβειες. Κάποτε, ναι, η αλήθεια πρέπει να λάμψει. Και η αλήθεια είναι μία. Από εκεί και πέρα... Δυνατά μπήκατε, βλέπω ενοχλημένο σύστημα. Θα έλεγα ότι όχι ενοχλημένος. Ναι. Αυτά που ακούω είναι τερατουργήματα. Σοβαρά μιλάτε? Βεβαίως. Ναι. Δηλαδή είναι, δεν άρτονται καν της αλήθειας. Και θα έλεγα, μετά τα λεγόμενά του, ναι, επαλήθευσε τη φήμη, έτσι, που τον ακολουθεί. Ποια είναι αυτή η φήμη? Αυτή η φήμη γνωστή. Έτσι, τίποτα άλλο. Γιατί αυτό τώρα? Υποτίθεται το κλίμα ήταν κάπως καλό. Πάρα πολύ καλό. Δεν έχουμε εκλογές μπροστά μας. Αυτό λέμε. Ναι. Δεν έχουμε εκλογές. Αλλά τι γίνεται, για ποιο και λόγο? Και έγινε μια παράδοση παραλαβή, ναι, πολιτισμένη. Mm-hmm. Έτσι, σύμφωνα με το πολιτικό πολιτισμό, ήρθαν, παραδώσαμε ένα προς ένα, ναι, τι οφείλουμε από εκεί και τι παραλαμβάνουν, ναι, και τελείωσε. Ποια σημεία σας έχουν ενοχλήσει λοιπόν, γιατί θέλω να ξεκινήσω με αυτά. Το πρώτο που ξεκινάμε, ναι, είναι ότι αφήσαμε οφειλές στο Δήμο Νεστορίου. Ότι αφήσατε οφειλές. Ναι. Και θα σας έκανα εγώ μια πρόταση ευθέως, χαρτολογώντας. Ναι. Να βρούμε ποιο είναι το μείον, ποιο είναι το συν. Ναι. Αν δεν είναι μείον, η απευθούσα δημοτική αρχή αναλαμβάνει να πληρώσει πενταπλάσια. Mm-hmm. Αν βρούμε συν, ναι, να μας πληρώσει μόνο μια φορά. Α, έτσι να πάει, λέτε. Έτσι, ένα προς πέντε. Ωραία. Ας το πάμε και έτσι. Κύριε Γκέτσιο, ναι, ο Δήμαρχος λοιπόν λέει ότι βρήκε ταμείο μείων. Ναι, ναι. Ναι. Βεβαίως. Αυτό και αναβάζει το έλλειμμα, το έλλειμμα, ναι, σύμφωνα όχι με εκτιμήσεις δικές του, ναι, της οικονομικής υπηρεσίας Νεστορίου, σε 158.000 ευρώ. Mm-hmm. Και αυτό που άφησε το περίσευμα, το οποίο συνεχώς αλλάζει, ανεβάζει τώρα σε 150.000. Δηλαδή άφησε 150.000 περίσσευμα όταν αναλάβουμε εμείς, ναι, και βρήκε έλλειμμα 158.000. Αυτό δηλαδή λέει ο ίδιος ότι σας άφησε εσάς 150 τόσο, ναι, και, ναι, έχει βρει τώρα έλλειμμα 150 τόσο πάλι. Είναι 58 ακριβώς. 158. Έτσι. Ναι. Τι του έχετε αφήσει του ανθρώπου, μάλλον τι παραλάβατε τότε εσείς? Παραλάβατε θα έλεγα, παραλάβαμε χαρτιά μόνο. Έτσι. Δεν είδαμε τίποτε. Δεν έγινε παράδοση, παραλαβή όπως έγινε. Καθίστε, όταν αναλάβατε πριν 5 χρόνια εσείς, δεν αναλάβατε, λέτε. Άκουσε τώρα. Τι, δεν ήρθε να σας παραδώσω. Ένα θα σας πω. Ναι. Ότι έγινε μια παραλαβή στην οποία έγραφε, ένα χαρτί έγραφε ότι, ναι, μας παραδίδει και δύο greater. Ναι. Σας πληροφορώ επίσημα, να μάθει και ο κόσμος, η, ναι, δημότης του Δήμου Νεστορίου, ναι, ότι το μένα ένα greater δεν ευρέθη ποτέ, ούτε για ανταλλακτικά. Ναι. Το δε δεύτερο βρέθηκε κατεστραμμένο στον οδικό άξονα Νεστορίου Χανάτου. Τι, παρατημένο? Παρατημένο, χαλασμένο. Μαζί με αυτά που σας παρέδωσε και δύο greater. Ναι, πού τα βρήκα? Το ένα δεν βρέθηκε ποτέ. Ποτέ. Άρα λέτε ότι παρέδωσε κάτι που δεν υπήρχε. Βεβαίως. Μα έτσι έγινε η παράδοση. Μάλιστα. Είχαμε, πώς το λέμε, εγώ εμπιστεύομαι τον Αντώνη Παραρά όταν, ναι, μου λέει ότι σου παραδίδω αυτά. Ναι, αλλά εσείς τα ελέγξατε, τα είδατε, τότε και δεν μιλήσατε όμως. Δεν χρειάζεται να μιλήσετε. Γιατί δεν τα είπατε τότε? Ούτε τώρα είχα διάθεση, ούτε τώρα είχα διάθεση να μιλήσω. Ναι. Μα αναγκάζει να μιλήσω. Για να μάθουμε την αλήθεια. Έτσι. Διότι η αλήθεια είναι μία, δεν είναι πολλές. Δεν υπάρχουν οπτικές γωνίες της αλήθειας. Μία είναι. Ναι. Έτσι. Και σε αυτά τα θέματα είναι. Με πεντακάθαρη. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε πολύ ξεκάθαροι κι εμείς. Λοιπόν, για να λέμε λίγο τα πράγματα. Ένα λεπτό. Άρα, παραλάβατε εσείς αυτό που λέτε ότι παραλάβατε που δεν ήταν αυτό που περιμένατε? Θα έλεγα ότι δεν παραλάβαμε και όταν παραλάβαμε, κατά τη διάρκεια των πρώτων ετών, δεν κάναμε τίποτα άλλο, ναι, από το να πληρώνουμε οφειλές παρελθόντων ετών. Δηλαδή, ναι, βεβαίως, δηλαδή σας αφήνω 100.000 εγώ περίσσευμα, περίσσευμα, αλλά τα χρέη δεν σας λέω ποια είναι και διαπιστώνουμε στη διάρκεια των πρώτων ετών ότι υπάρχουν πολλά χρέη. Δηλαδή, λέτε ένα, ότι θα σας πω, 158, λίγα νούμερα. Τα 158 ήταν ένα Παραρά, ταμείο. Θα σας πω, ειλικρινό, ναι, δύο-τρία νούμερα. Ναι, ναι. Χρέος οφειλεί παλιά προς τη ΔΕΗ, 30.000, ναι, και κάτι. Ναι. Πουθενά δεν αναφέρω ότι οφειλεί. Μάλιστα. Και σας λέω 15.500 από το River Party,
10.500 από τη μετακίνηση κορώνου στην Διποταμία, ναι, και 4.833, και στα λέω απ' έξω, από το... Πού τα θυμάστε αυτά εσείς τώρα? Πού τα θυμάστε αυτά πριν 5-6 χρόνια? Η μνήμη μου είναι πάρα πολύ καλή. Μάλιστα. Λοιπόν, από τον υδρόμυλο, τον νερόμυλο της γειτονιάς μου, ναι, τον οποίο έχει τελειώσει εδώ και 16,5 χρόνια, 16,5 χρόνια, ναι, έτσι, και έχει ακόμη, και σήμερα που μιλάμε έχει οφειλές ο νερόμυλος, ναι, 25.000 ευρώ. Μάλιστα. Άρα αυτές οι οφειλές δεν είναι δικές μας. Ναι. Και θα έλεγα στο χαρτί εδώ που το έχετε μπροστά σας. Που έχετε δώσει με ένα κρυπές, ναι, φωτοτυπίες. Γράφει κάπου στο 9. Δικαστική εντολή Σπανίδης, οικοδομικά υλικά. Ναι. 4.833. Mm-hmm. Δεν είναι δική μας οφειλή. Είναι της σημερινής δημοτικής αρχής. Το, δεν είναι δική μας. Το από τότε είναι αυτό. Από 11-12 είναι. Μάλιστα. Δεν είναι σημερινή οφειλή αυτή. Mm-hmm. Εκεί που γράφει στο... στο 6, λοιπές οφειλές προσδοή. Προσδοή, ναι, ναι. Προσδοή. Τα 32.000 βλέπω εδώ που έχετε. 32.079. Δεν είναι δικά μας όλα. Είναι και της σημερινής δημοτικής αρχής, της απευθούς δημοτικής αρχής. Τότε λοιπόν, από τότε σας τα παρέδωσε αυτά. Έτσι. Δεν έχουν πληρωθεί όλα. Δεν έχουν πληρωθεί. Λέτε ότι σας είπε τότε ότι αφήνει ένα ταμείο 158. Όχι, αλλά δεν είπε τότε. Ανέφερε... Δεν είπε 158. Α, τώρα λέει 158. Α, τώρα λέει. Τώρα, τότε έλεγε 284. Ναι, λέω απλώς ότι δεν σας είπε ποτέ, λέτε, για τις υποχρεώσεις που υπάρχουν, τα χρέη μάλλον. Ασφαλώς δεν τα ήξερε. Δεν τα ήξερε. Δεν νομίζω να υπήρχε δόλος και να, ναι, τα αποκρύπτει. Μάλιστα. Ίσως εκείνη την εποχή, διότι είχε προέλθει ο Δήμος από συνενώσεις άλλων Δήμων. Ναι. Άρα μπορεί να μην ήξερε και όλες τις οφειλές. Μπορεί να υπήρχαν και αυτά δεν, που δεν, αυτή τη στιγμή, ναι, δεν θεωρώ ότι εκδόλου, ναι, δεν, ναι, είπε την αλήθεια. Mm-hmm. Άρα τι γίνεται λοιπόν σήμερα τώρα εσείς? Και τώρα... θέλετε, ναι, παρακάτω να δείτε. Ναι, αν τρέξετε παρακάτω θα δείτε ότι, mm-hmm, και από ορισμένα έργα... Πάντως ο ίδιος λέει ότι δεν βρήκε όπως τα ήθελε τα πράγματα. Και η αίσθηση των περισσότερων... Χαλή δεν είχαμε να στρώσουμε, κύριε Παράδα. Η αίσθηση των περισσότερων είναι ότι ο Κοσλόπουλος επανήλθε, το έχετε ακούσει νομίζω, γιατί δεν προχώρησαν. Όχι, δεν προχώρησε τίποτα. Τίποτα πραγματικά από αυτά τα οποία είχε αφήσει ο ίδιος. Και νομίζω ότι η αίσθηση των περισσότερων από αυτά που έλεγε ο ίδιος προεκλογικά είναι ότι επανέρχομαι για, ναι, να προωθήσω πλέον, ναι, τα έργα τα οποία δεν τα προχώρησε αυτή η δημοτική αρχή. Εσείς δηλαδή. Το έργο του οδικού άξονα Νεστορίου Χιονάτου. 5.340.000. Ναι. Έχει δημοπρατηθεί, υπάρχει, ναι, ανάδοχος. Δεν ξέρω αν έχει υπογράψει σύμβαση για την, ναι, για την έναρξη των ενεργασιών, mm-hmm, αλλά υπάρχει ανάδοχος, ο κύριος Κοχλιάδης. Mm-hmm. Η Τσούκα έχει τελειώσει. 1.200.000. Mm-hmm. Έτσι, γιατί άκουσα και για το μοναστήρι του Επταχωρίου, του Αγίου Γεωργίου. Ο προπολογισμός είναι 490.000. Βεβαίως δεν έχει ανοίξει ακόμα ο άξονας από την περιφέρεια, από το ΕΣΠΑ. Και θα έλεγα, κύριε Παρά, επειδή είπε, ο βιολογικός καθαρισμός του Στουρίου. Mm-hmm. Συνολικού ύψους 1.521.000 χωρίς ΦΠΑ, mm-hmm, με ΦΠΑ 1.900 περίπου. Η μελέτη του, για να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα, υπάρχει από εποχής Βυσσούλη Δημητρίου. Mm-hmm. Γιατί δεν εντάχθηκε τόσα χρόνια? Μήπως σου πειράζει που εντάχθηκαν αυτά τα έργα? Mm-hmm. Μήπως σου πειράζει που εντάχθηκε το φράγμα, έτσι, το φράγμα Διποταμίας? Ειλικρινά σας μιλώ. Φαίνεται ότι εντάχθηκε μετά από μια επίσκεψη που έκανε τον περασμένο μήνα ο ίδιος. Να μην γελάμε τώρα. Χθες το είπε. Έτσι είπαμε, ανέκδοτο να λέμε. Αλλά γιατί δεν ανέκδοτα? Διότι αυτό υπάρχει, η ένταξη του φράγματος. Δεν το ήξερε ο υφυπουργός, δεν το ήξερε η κυβέρνηση. Τους εγώ εξήγησε. Θα σας έλεγα το εξής, ναι, ότι το φράγμα Διποταμίας και, ναι, αδευτικό μαζί, ναι, δεν είναι μόνο φράγμα, ναι, ναι, έχει ξεκινήσει εδώ και πολλά χρόνια. Mm-hmm. Όταν ανέλαβα, με επισκέφθηκε το μελητικό γραφείο, ναι, συζητήσαμε, ο κύριος Παπαλεξόπουλος συγκεκριμένα, συζητήσαμε και μου είπε ότι βρήκαμε μια άλλη τοποθεσία και θα γίνει το φράγμα και αδευτικό Διποταμίας αντί για 2.000 στρέμματα, για 3.700. Αλλά το κόστος θα ανεβεί τα 19 εκατομμύρια. Mm-hmm. Με την έκπτωση θα πάμε στα μισά. Βγάλετε και το ΦΠΑ, που σήμερα πλέον υπάρχει οριστικά, γύρω στα 7,5 εκατομμύρια ευρώ στο ελληνικό κράτος θα κοστίσει το αδευτικό φράγμα Διποταμίας. Ναι. Δώσαμε μάχη, κύριε Παράρα. Πρώτον, θέλαμε την συμπαράσταση της περιφέρειας, όχι για τώρα εντάξει περιφέρεια, να μας δώσει το χαρτί να πει στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ότι συνενεί για το φράγμα Διποταμίας. Mm-hmm. Δεν είναι Διποταμίας, ναι, Διποταμίας αναφέρατε. Ναι, ναι. Εγώ σαν δήμαρχος επισκέφθηκα τον κύριο Αποστόλου και ο κύριος Αποστόλου ήρθε εδώ πάνω από 3-4 φορές.
Με το δε Αγγελή Γεώργιο, το τεχνικό του σύμβουλο, η επικοινωνία ήταν 2 φορές την εβδομάδα. Mm-hmm. Ναι. Όταν, το είχα πει προτού 1,5-2 χρόνια, όταν ανέλαβε η συνδημότησά μας, Ολυμπία Τηλεγεωρίδου, σαν υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, είχα δηλώσει τότε στο χωριό της, στους Κομινάδες, ότι αν δεν γίνει το αρδευτικό φράγμα διποταμίας εποχής Ολυμπίας Τηλεγεωρίδου, δεν θα γίνει ποτέ. Που ήταν στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, ναι. Είναι στο σπίτι της. Ας το χωριό της να κάνει το αρδευτικό φράγμα διποταμίας, δεν θα γίνει ποτέ. Δεν θα γίνει ποτέ, είχατε πει, ναι. Και από εκεί και πέρα ήρθε ο κύριος Κασαπίδης, δηλώσαμε ποια είναι η θέση του για το φράγμα διποταμίας. Ήρθε μετά από λίγες μέρες ο κύριος Κασαπίδης, ο οποίος ανακοίνωσε επίσημα στην προεκλογική του συγκέντρωση ότι δήμαρχε για να χαρείς το φράγμα διποταμιάς έχει ήδη ενταχθεί στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Μάλιστα. Έχει ενταχθεί. Από εκεί και πέρα εμείς στείλαμε συγχαρητήριο και ευχαριστήριο στην Ολυμπία Τηλεγεωρίδου. Άλλωστε, κύριε Παραλά, αν θα δείτε εδώ το χαρτί που γράφει Δήμος Νεστορίου τα έργα, ναι, αναφέρεται φράγμα αρδευτικό διποταμιάς. Ναι. Χρηματοδότηση πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Προπολογισμός 19.400. Φορέας υλοποίησης Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Στοιχεία έργου. Έχει ολοκληρωθεί η μελέτη του έργου. Και για να είμαι σαφής, η μελέτη παρεδόθηκε μαζί με τα τέφη δημοπράτησης τον Μάρτιο του 2017. Mm-hmm, mm-hmm. Έχει εξασφαλιστεί η πίστοση από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Ναι. Προβλήματα του έργου. Αναμένει την νέα διοίκηση του Υπουργείου να ξεκαθαρίσει την πρόθεσή της για να δημοπραθήσει το έργο αυτό. Mm-hmm. Η νέα κυβέρνηση. Ακούστε όμως τώρα εδώ για να καταλάβουμε τώρα τι γίνεται. Ναι. Βλέποντας το δελτίο τύπου προχθές του κυρίου Κοσλόπουλου, του Δήμου Νεστορίου, είδα βέβαια να αναφέρει ότι το δεύτερο δεκαπενθήμερο του Σεπτεμβρίου ο Δήμαρχος συναντήθηκε, παρουσία του κυβερνητικού βουλευτή, με τον Υφυπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Σκρέκα, ναι, του κατέθεσε αναλυτικό υπόμνημα για το ιστορικό. Ο Υφυπουργός σε αυτή τη συνάντηση δήλωσε ότι σύντομα η κυβέρνηση θα εξετάσει την εκπόνηση ενός ολοκληρωμένου αναπτυξιακού προγράμματος για την στήριξη των ακριτικών αυτών περιοχών. Και πιο κάτω, στο σύντομο ιστορικό που παρουσιάζει ο κύριος Γκοσλόπουλος, αναφέρει ότι πρωτοεντάχθηκε το έργο μελέτη το 2009. Λέει μετά η μελέτη ανατέθηκε, ξεκίνησε 22 Πέμπτου του 2013 με καταληκτική ημερομηνία 9 Τρίτου του 2015 και στο τέλος λέει ο άνθρωπος ότι ως δήμαρχος της περιοχής για όλο αυτό που εξελίχθηκε θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους συνέβαλαν διαχρονικά στην πραγματοποίηση του έργου, τους παλαιούς δημάρχους Διποταμίας για την προετοιμασία και την διεκδίκηση, τους βουλευτές του νομού, τις κυβερνήσεις από το 9 μέχρι και σήμερα και την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας για τις ενέργειές του. Για τις ενέργειές τους. Και ιδιαίτερα, ναι, να ευχαριστήσω τη σημερινή ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης για την άμεση ανταπόκριση. Του κύριο Σκρέκα. Ναι. Αυτούς ευχαριστεί, έτσι. Και λέει ο άνθρωπος ότι αυτοί δούλεψαν. Έχει κάνει ειδική αναφορά στην κυρία Λίτσα Προυσανίδου για όλες τις ενέργειες από το 2009 που ήταν δήμαρχος. Έτσι. Εντάξει, εδώ δεν φαίνεται πουθενά. Αυτές τις ενέργειες. Ναι. Δεν τις γνωρίζω, τις Λίτσας Προυσανίδου. Ναι. Εκείνο που γνωρίζω όμως είναι ότι από το πρίτανο της τοπικής αυτοδιοίκησης, ναι, από τον Αβραάμ τον Λιθοξόπουλο, ναι, ο οποίος αυτή τη στιγμή διάγει το 94ο έτος, mm-hmm, από τότε που ήταν πρόεδρος της κοινότητας Διποταμίας, από τότε έγινε σαν όραμα και έχει αρχίσει, ναι, έχουν αρχίσει διεργασίες για το φράγμα Διποταμίας. Mm-hmm. Ένα θα σας πω, αναγκάζομαι να σας πω ορισμένα πράγματα που δεν ήρθα να τα πω ποτέ. Ναι. Για το φράγμα Διποταμίας. Πρέπει να ξέρετε, κύριε Παραρά, ότι για μια εποχή ότι το υλικό κράτος είχε πτωχεύσει φυσιολογικά και, mm-hmm, και ουσιαστικά. Mm-hmm. Δεν κινόντουσαν ούτε οι υπάλληλοι του δασαρχείου, διότι δεν είχαν καύσιμα. Για το φράγμα Διποταμίας, ο Δήμος Νεστορίου φρόντισε όχι να στείλει μόνο οδηγό, αλλά να στείλει και αυτοκίνητο με καύσιμα του Δήμου, mm-hmm, να μεταφέρει υπαλλήλους του δασαρχείου πάνω στη Διποταμία, για να τελειώνουμε με τη μελέτη φράγματος αρδευτικού διποταμιάς. Και όταν αυτή η μελέτη τελείωσε, παρακάλεσα την υπάλληλο, προσδιορίζω και το φίλο, την παρακάλεσα να αφήσει τη μελέτη πάνω στο γραφείο της, γιατί αύριο το πρωί θα μεταβώ να την πάρω και εγώ ο ίδιος, οδηγώντας, πήγα στα Γιάννενα, mm-hmm, στο δασαρχείο για να επικαιροποιήσω αυτή τη μελέτη. Και την πήρα σε μία μέρα. Μάλιστα. Πήγα Δευτέρα, Τρίτη πρωί την πήρα. Και οφείλω να ευχαριστήσω τον κύριο Μιχαλάκη τον Βασίλη. Mm-hmm. Γιατί πήγα απευθείας στο γραφείο του,
Μου λέει γιατί ήρθες, διότι δεν έχω καμία εμπιστοσύνη στις υπηρεσίες σας. Αργούν πάρα πολύ. Μάλιστα. Πήγα ο ίδιος, εγώ οδήγησα με δικό μου αυτοκίνητο, πήγα στα Γιάννα, πήρα τη μελέτη και την άλλη μέρα εντός του ευλόγου χρονικού διαστήματος που προέβλεπε η μελέτη, παραδόθησαν όλα τα στοιχεία για το φράγμα της υποταμίας. Από εκεί και πέρα οι συναντήσεις σας λέω ήταν πάρα πολλές. Το φράγμα της υποταμίας λοιπόν ήταν έτοιμο, παραδόθηκε ας πούμε τον Αύγουστο από εσάς έτοιμη αυτή η ιστορία. Τι θέλαμε για να προχωρήσει, για να τελειώσει. Για να τελειώσει η υπογραφή από την νέα, πολιτική ηγεσία. Άρα αυτό λέτε ότι παραδόθηκε πλέον έτοιμο και μπήκε μια υπογραφή. Πανέτοιμο παραδόθηκε, μετέφυγε η δημοπράτηση το Μάρτιο του 2017. Ναι. Και είχα δηλώσει πολλές φορές και στους κατοίκους της υποταμίας ότι το φράγμα της υποταμίας, έτσι αναφέρεται, θα γίνει πιο γρήγορα έτσι, και λειτουργικά από το φράγμα Νεστορίου. Φράγμα Νεστορίου. Άρα λοιπόν λέτε ευθέως ότι το παραδώσατε έτοιμο στην Δημοτική Αρχή Κοσλιόπουλου πλέον και έτσι ήταν μόνο η ένταξη, η υπογραφή δηλαδή. Υπογραφή από τη νέα πολιτική ηγεσία. Χωρίς να χρειάζεται κάτι άλλο δηλαδή, έτσι. Εγώ έχω την εντύπωση ότι ήδη η ένταξη είχε γίνει από την Ολυμπία τη Λιγιορίδου. Πώς είχε γίνει, με τι ποσό ας πούμε είχε γίνει. Είχε αυξηθεί από ό,τι ξέρω έτσι, το ύψος των χρημάτων με τα 20 εκατομμύρια. Ναι. Έγινε η ένταξη, αυξήθηκε το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων κατά 20 εκατομμύρια για την ένταξη του αδευτού φράγματος. Έγινε λοιπόν λέτε. Και θα έλεγα δεν είναι ένα μικρό έργο κύριε Παρά. Είναι έργο, θα έλεγα παραγωγικό έργο. Από τα καλύτερα έργα για τον νομό Καστοριάς. Ας δούμε μερικά άλλα πράγματα. Άρα λοιπόν λέτε ότι αυτό παραδόθηκε, έτσι, είναι από αυτά τα οποία. Σας λέω, παραδόθηκαν και τα τέφη δημοπράτησης στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης τον Μάρτιο του 2017. Στον Κοσλιόπουλο αφήνεται έργα. Πάνω από 10 εκατομμύρια σε εξέλιξη. Πάνω από 10 εκατομμύρια σε εξέλιξη. 5 εκατομμύρια τίτλους δώστε μου, να ακούσω ποια είναι αυτά τα έργα που αφήνεται. 5.340.000 είναι το έργο του οδικού άξονα Νεστορίου, Χιονάτου, έτσι αναφέρει το Χιδιποταμία. Ο βιολογικός καθαρισμός, ο οποίος τελειώνει σε ένα τρίμηνο, τετράμηνο θα τελειώσει. 1.521.000. Η Τσούκα με 1.200.000, με τη δέσμευση να το επισκευάσει και να το κατασκευάσει η Αρχαιολογική Υπηρεσία Καστοριάς. Υπάρχει τώρα παρεμπιπτόμπος, ανοίγω μια παρένθεση παρεμπιπτόμπος και λέω ότι και για το μοναστήρι του Επταχωρίου δεσμεύτηκα προσωπικά στην διαχειριστική αρχή ότι να το αναθέσουν και να το κατασκευάσει η Αρχαιολογική Υπηρεσία Καστοριάς. Άρα έχουμε 5, 7, 8,5 εκατομμύρια. Και έρχομαι και σας λέω τώρα, προχθές τελείωσε ο δικός άξονας προς το Πάρκο Εθνικής Συμφιλίωσης. Πάρκο Εθνικής Συμφιλίωσης, 230.240. Τι έγινε η σύνδεση, ας πούμε, δρόμος, βεβαίως, βεβαίως, έγινε η κατασκευάση. Τα τεχνικά όλα, 3α και όλα τα τεχνικά. 2.340.000 ευρώ. Και υπήρχε δέσμευση από το Ίδρυμα της Βουλής, από τη Βουλή των Ελλήνων, να κατασκευάσει αυτό το δρόμο. Και θα έλεγα ότι ξεκίνησε, για να πούμε ιστορικά τα πράγματα, από την τότε πρόεδρο, από τη ζωή του Κωνσταντοπούλου. Η οποία έφυγε, μετά ανέλαβε ο κύριος Βούτσης. Είχε έρθει κιόλας, την είχατε συναντήσει, είχε έρθει έτσι. Οι σχέσεις μας είναι πολύ καλές. Είχε στείλει την εποχή εκείνη, όταν βουλευτής ήταν ο Διαμαντόπουλος ο Βαγγέλης, είχε στείλει τον Γενικό Γραμματέα της Βουλής, τον Θαλάσση, τον κύριο Θαλάσση. Μήπως σε λεπτομέρειες, άρα τι έγινε, αυτό το παραδίδουμε, τι σαν έργο ολοκληρώνεται. Τελείωσε. Έχει παραδοθεί, όχι άσφαλτος. 3α, τεχνικά και 3α. Πάτε να το δείτε. Θα πάω να το δω γιατί όταν είχα επισκεφθεί το μέρος αυτό είχα πάθει σοκ. Δηλαδή είναι καταπληκτικό το μέρος, αλλά δεν είναι προσβάσιμο πλέον. Εγώ σας λέω αυτή τη στιγμή: πάτε με το γιοταχή, όχι με τζιπ. Με γιοταχή. Πόσο άνετα θα πάτε. Ωραία, μια χαρά. Και εκείνο που άκουσα είναι ότι υπήρχε ένα ευχαριστήριο στις τοπικές εφημερίδες ότι ευχαριστούν την διευθύντρια των τεχνικών υπηρεσιών περιφέρειας, τη Βάστο του Σιδηροπούλου. Για την κατασκευή του έργου. Εντάξει, υπάλληλοι. Όχι υπάλληλοι. Όχι. Είναι άτομα που έχουν σχέση και με το Δήμο. Ναι. Λοιπόν. Τέλος πάντων. Ούτε αυτά μπορούν να δεχθούν. Ναι. Σας λέω, τι έργα αφήνουμε. Σημειώστε τα. 203.000. Ναι. Παιδικές χαρές. Έχουν δημοπρατηθεί, υπάρχει ανάδοχος. Ναι. Θα γίνουν. Είναι 12 παιδικές χαρές σε όλο το Δήμο Νεστορίου. Θα γίνουν. Έχουν δημοπρατηθεί. Δρομολογημένα. Όχι θα γίνουν, ήδη είναι τελειωμένα. Μάλιστα. Απλώς θα αρχίσει η κατασκευή. Ναι. Ο αγροτικός κοινοτροφικός δρόμος
πολύ ανέα μου 200.000. Mm-hmm. Αλλά σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψει να κάνω ανοίξει μια παρένθεση. Γιατί άκουσα πολλά τώρα αυτές τις μέρες. Επισκεπτόμενος ο νέος δήμαρχος την περιοχή αυτή του Πολυανέμου, εξέφρασαν δύο άτομα, ξέρω και ποιοι είναι, παράπονα ότι πήραμε τα χρήματα του Δήμου Νεστορίου από την περιοχή αυτή. Ναι. Από την περιοχή αυτή. Και είναι του ΤΑΠ και τα πήγαμε για τις διαχειριστικές μελέτες δασών. Ναι. Πράγματι, πράγματι, δεν ήταν τα χρήματα 440.000. Ήταν για τον Δήμο Νεστορίου, σύμφωνα με την διαδρομή του ΤΑΠ, είναι 2.600, διατρέχει το Δήμο Νεστορίου ΤΑΠ, ήταν 127.000 ευρώ. Mm-hmm. Εμείς πήραμε 440.000 για τις διαχειριστικές μελέτες. Και ανταυτού βάλαμε 200.000 τον αγροτικό δρόμο. Άρα και να βάζαμε το ΤΑΠ, δεν θα πέραμε 440, θα πέραμε 127. Άρα πάλι κερδισμένοι βρήκαν του Πολυανέμου. Ναι. Και αυτό το λέω για πρώτη φορά, για να μάθουν και οι κάτοικοι, όταν μιλάνε πρέπει να γνωρίζουν το πρόβλημα. Mm-hmm. Πρόβλημα χωρίς να το γνωρίσεις δεν μπορείς να το λύσεις. Ναι. Αρχαία παράβαση. Άρα λοιπόν για να το ολοκληρώσουμε, αφήνετε έργα. Όχι, δεν τελειώσαμε. Είναι και άλλα. Μα στην ουσία, όπως το περιγράφετε αυτό και το έργο των 20 εκατομμυρίων, έτοιμο το αφήσατε τη υποταμία. Μα αυτό γύρω στα 39 εκατομμύρια ευρώ. Πόσα. Άρα αυτά που αφήνετε είναι περίπου 40 εκατομμύρια σε έργα. 20 και 15, 35 εκατομμύρια. 35 εκατομμύρια αφήνετε στον Κοσλόπουλο για να τα υλοποιήσει πλέον. Και επειδή ακριβώς αναφέρεται σε προγράμματα, εγώ θα έλεγα ότι η Αντιπεριφέρεια Καστοριάς, καθ' όλη τη διάρκεια της πενταετίας, είχε κάπου 12 εκατομμύρια. Από αυτά έδωσε 6,5 εκατομμύρια στο Δήμο Καστοριάς, για διάφορα έργα. Στο Δήμο Νεστορίου έδωσε γύρω στα 5 εκατομμύρια. Στα 5 εκατομμύρια. Ναι. Μεγάλο πώς έπρεπε νούμερο, να πάρουμε. Μεγάλο νούμερο. Αν να μιλάμε για ένα Δήμο, των 1.300-1.400 μονίμων κατοίκων. Εσείς 5 είναι μεγάλο νούμερο. Σας λέει τίποτε, δεν σας λένε τίποτε διαχειριστικές μελέτες δασών. Mm-hmm. Που πλέον τις αναζήτησαν όλοι. Ακόμη και αποκεντρωμένοι. Και ήταν μια επιτυχία σας, αυτό το λέγαμε τότε. Έτσι. Για 9 χρόνια, κύριε Παραδά. Μέσω του ΤΑΠ που η Καστοριά δεν πήρε σχεδόν τίποτα. Τα λέγαμε και τότε, αν θυμάστε. Τα λέγαμε, εγώ τα πήραμε, τελειώσαμε και δεν βγήκαμε να πούμε. Ξέρεις, κάναμε. Ας γίνουν τις δουλειές και δεν χρειάζεται πολύ διαφήμιση. Ναι, εντάξει, προβολή. Διαφήμιση. Η επικοινωνία χρειάζεται να ξέρει ο κόσμος, θέλουμε. Δεν είναι θέμα διαφήμισης. Όπως τα λέμε τώρα, να γνωρίζει η κοινωνία τι γίνεται, εντάξει. Εμείς τελειώσαμε τις μελέτες. Προσπάθησαμε έναν τρόπο, θα έλεγα, εκεί διαφωνώ. Δεν είναι επίπεδο αυτό, κύριε Παραδά. Θα πρέπει να έχουμε ένα επίπεδο. Εγώ τόσο χαμηλά δεν μπορώ να πέσω. Προσπάθησαν ακόμη και τις μελέτες να τις εκμεταλλευτούν. Ποιος? Ο νυν δήμαρχος. Ο νυν δήμαρχος. Έκανα μια συγκέντρωση και κάλεσαν τους υλοτόμους της περιοχής. Αλλά εμείς ακούσαμε, μάθαμε και πήγε ο αντιδήμαρχος, ο οποίος είναι σήμερα με τον κύριο Κοσλόπουλο, ο Λέκος ο Κώστας, λέει θα πάμε να δούμε τι γίνεται. Εννοείται ότι αυτό έγινε μετεκλογικά, τώρα δηλαδή έγινε αυτό? Όχι. Προεκλογικά. Προσπάθησαν να εκμεταλλευτούν την υπόθεση αυτή. Ακόμη και τις μελέτες, δηλαδή τα πάντα. Εντάξει, ό,τι γίνεται στο Δήμο Νεστορίου δεν το κάνει κανείς άλλος πλην της δημοτικής, παρούσης δημοτικής αρχής. Να εκμεταλλευτούν πώς τώρα, αφού ήταν μια ιστορία συνδεδεμένη με εσάς. Φαίνεται ότι είχαν διάθεση πρόθεση να κατεβούν. Τότε λέτε. Ναι. Βεβαίως. Λοιπόν, λέτε όμως ότι είναι χαμηλό το επίπεδο σε όλο αυτό, έτσι. Δεν σας αρέσει? Εγώ δεν μπορώ να πέσω τόσο χαμηλά. Έτσι, διότι πάντα έμαθα στη ζωή μου, κύριε Παραδά, να έχω ορισμένες αρχές και αξίες. Θα πούν πολύ όμως ότι σας πούν. Πασχάλη, δεν μίλησες 6-7 μήνες τώρα. Μιλάς τώρα. Δεν χρειάζεται να μιλάμε συνεχώς. Και δεν θα έβγαινα καθόλου εάν δεν υπήρχαν αυτές οι ανακρίβειες που είπε. Ποιες άλλες είναι οι ανακρίβειες που λέει ο Δήμαρχος? Σας πω τώρα. Αναφέρει μέσα για το φράγμα Νεστορίου. Πάμε στο φράγμα Νεστορίου. Άρα λοιπόν, έτσι, για να κλείνουμε τα θέματα, τα έργα τα οποία του αφήνεται και δεν μιλάει για αυτά προφανώς, γι' αυτό μου λέτε. Παράδειγμα, δεν μιλάει για το φράγμα, ξέρετε, από 35 περίπου εκατομμυρίων. Μαζί με το φράγμα, μαζί με το φράγμα 35 εκατομμύρια. Μέσα αυτά είναι και θα έλεγα, εκτός από τις παιδικές χαρές, είναι μες στο Λίντερ. Το Λίντερ. Έχει ακριβώς 230.000, 491 κόμμα. Μην τα αναλύσουμε, του αφήνεται και από εκεί έργα έτοιμα. Έτοιμο. Αυτά δεν είναι προβληματικά, είναι πράγματα έτοιμα. Όχι, μα είναι έτοιμος, είναι στο στάδιο δημοπράτησης το Λίντερ. Σας το λέω αυτό για να μην έρθει ιστορία. Θέλετε ότι να σας πω. Εντάχθηκαν, απεντάχθησαν, λοιπόν, φύγανε, όχι. Μπήκανε. Ιντερεκ, σημειώστε τα, Ιντερεκ. Καθ' όλη τη διάρκεια της σημερινής δημοτικής αρχής που ήταν και 12 χρόνια, ζήτημα να πήρε 200.000 από το Ιντερεκ. Στα 5 χρόνια
Στα 5 χρόνια, σημειώστε το, ναι, πήραμε 700.000 ευρώ. Α, εσείς πήρατε στα 5 χρόνια 700, ναι, χιλιάρικα, 200 πήρε ο Κοσλόπουλος στα 12. Στα 12, δηλαδή, ναι, επειδή αναφέρεται για φιλόδημος, μα το πρόβλημα είναι εκεί. Mm-hmm. Πρώτοι είμαστε στο, από τα πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Τα 20 και τα 10 που είναι το, ο δικός άξονας και από την περιφέρεια είναι ο δικοί άξονες, mm-hmm, πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, 30 περίπου έχουμε γύρω στα 30 εκατομμύρια από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Τι έγινε δηλαδή? Ο ίδιος Κουρβανάς είναι, κύριε Παραβά. Mm-hmm. Το ελληνικό δημόσιο σου δίνει ή από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Αν είχαμε εκλογές, θα έλεγε κάπως αποδομείται πια τον υποψήφιο δήμαρχο. Αλλά δεν έχουμε εκλογές τώρα, έτσι. Μα δεν έχουμε. Αυτή τη στιγμή λέμε τι αλήθειες. Δεν παίζει ρόλο. Γι' αυτό λέω ότι... θα μου επιτρέψεις ότι δεν είναι. Έχουμε εσωτερική, το leader είναι η εσωτερική οδοποιία, mm-hmm, κρανοχωρίου. 230.000. Ένα μόνο θα σας πω. Κύριε συγγνώμη. Ένα μόνο θα σας πω. Και σημειώστε το, κύριε Παραδά. Βρείτε μου έναν αντίστοιχο δήμο, πανελλαδικά, πανελλαδικά, όχι εδώ στη Δυτική, uh-huh, Μακεδονία, της δυναμικότητας του Δήμου Νεστορίου, ναι, των χιλίων, του 2.000, ναι, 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 να έχει κατασκευάσει, να έχει δημοπρατήσει με χρήματα του Δήμου περίπου 800.000 την πενταετία. Την πενταετία. 800, ναι. Δεν έχω πρόβλημα να σας πω και τα έργα πια είναι απ' έξω, έτσι. Ένα προς ένα. Mm-hmm. Περίπου 800.000 από χρήματα του Δήμου. Και επειδή λέγονται πολλά για τις μελέτες, εμείς πήραμε 85.000 δωρεά από το Ταμείο Παρακαταθετικών και Δανείων. Σαν ορεινές περιοχές, όχι ορεινοί δήμοι. Ορεινές περιοχές. 85.000 είναι στο στάδιο της δημοπράτησης οι μελέτες που αφορούν τις δεξαμενές όλου του Δήμου Νεστορίου, αναβάθμιση, και τα υπόλοιπα είναι τα ενεργειακά. Δώσαμε από αυτά που δεν είχαμε περίπου 150.000 ευρώ για μελέτες. Αλλά μελέτες που τις είχαμε άκρως αναγκαίες. Δεν είχαμε πέρσι χρήματος. Εμείς μπήκαμε στο Δήμο με 552.000 το χρόνο. Πάγια τακτικά έσοδα. Ξέρετε το 2015 πόσο έγιναν? 227. Τώρα με τις διαχειριστικές μελέτες δασών, mm-hmm, ο Δήμος Νεστορίου, από ό,τι βλέπετε εδώ, αν θα δείτε μέσα, από τα προϊόντα δασικού πλούτου θα εισπράξει φέτος γύρω στις 170.000 ευρώ. Γιατί αυξήθηκαν? Εμείς τα αυξήσαμε. Μάλιστα. Με τις διαχειριστικές μελέτες. Και θα έλεγα για τα έσοδα του Δήμου τι παραδίδουμε. Εφόσον γίνει η επένδυση του εφοπλιστή, mm-hmm, του καπεντάνιου. Με το νερό λέτε. Ναι. Αυτός είναι, δεν υπάρχει, ναι, ναι, άλλος. Τα έσοδα του Δήμου θα αυξηθούν κατά 100.000 ετησίως για 70 χρόνια. Του τέστην 7 εκατομμύρια ευρώ. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Μάλιστα. Πάτε, σας προκαλώ, εφόσον θα πάτε όμως, είπατε προς το πάρκο ενδικής συμφιλίωσης, θα περάσετε... Ένας. Αντώνη, αν θα πας στο πάρκο, πες τον πρώην δήμαρχο και τον σημερινό να πεταχτείτε και μέχρι τον Μεσόβραχο να δείτε, λέει, τι λακκούδες έχει. Το ξέρουμε. Έτσι. Το ξέρουμε. Βασικό ζήτημα. Έχω πάει και εκεί. Κάνω περιοδίες διάφορες. Ξέρετε, σας τηλεφωνούσα όταν πήγαινα στα σημεία αυτά και το ξέρετε. Πείτε για το Μεσόβραχο. Ναι. Βεβαίως. Και η εκκλησία έγινε από εμάς, ναι, η περίφραξη. Με πέτρα επένδυση, ναι, και τα αντιπλημμυρικά. Κάτσε να σας πω κάτι όμως τώρα. Εκεί να έχουμε λακκούβες ακόμα και τώρα. Και μαζί το θέμα αυτό θυμάμαι. Έχω κάνει και άλλα ρεπορτάζ εκεί. Τα θυμάστε. Ξέρετε το Μεσόβραχο. Και ως, και ως το Μεσόβραχο το ξέρω πολύ καλά. Αντινομάρχης όταν ήσασταν. Για το Μεσόβραχο. Γι' αυτό σας το λέω. Γι' αυτό το Μεσόβραχο το ξέρω καλά. Θυμάστε ότι εκεί έχουμε κάνει πολλά θέματα το 97-98 λοιπόν, και 2000 για το πάχος της ασφάλτου που έπεφτε και όλα τα υπόλοιπα. Και πήγα και μάρτυρα εδώ στα δικαστήρια. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι δεν είναι δυνατόν στα σημεία αυτά να έχουμε ακόμα λακκούβες, κύριε Γέτσιο. Αυτά πρέπει να τα τελειώνουμε. Δεν θα κρατήσουμε τον κόσμο όταν έχουμε τέτοιες άθλιες υποδομές. Ζητήσαμε 670.000 και είχε υποσχεθεί εδώ η Ολυμπία ότι θα μας βοηθήσει να πάρουμε, ναι, το Υπουργείο Υποδομών για αυτές τις δουλειές, ναι, από τις δημόσιες επενδύσεις. Mm-hmm. Αλλά από ό,τι φάνηκε, ο κύριος Τσίπρας τα έδωσε για άλλους σκοπούς. Ναι. Και αυτά τα χρήματα. Και δεν ήρθαν ποτέ εδώ. Δεν ήρθαν, ναι, ποτέ εδώ. Τότε για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Κλειστό γυμναστήριο. Ναι. Έχει τελειώσει. Δημοτικό σχολείο. Έχει τελειώσει. Και επειδή είπαμε για πρόγραμμα ΕΣΠΑ κτλ. Και αναφέρθηκε από ό,τι άκουσε και ο νυν δήμαρχος, δεν βάλαμε άλλα έργα στο ΕΣΠΑ. Πώς να βάλουμε? Ξέρετε, κύριε Παραρά, προσθήκη αίθουσα στο Δημοτικό Σχολείο Νεστορίου τι προϋπολογισμό είχε? Σας ρωτώ εσάς, μια αίθουσα προσθήκη σε ένα, ναι, δημοτικό σχολείο. Τι ύψος οικονομικό είχε? Τι είχε?
1.150.000 ευρώ. Τι είναι αυτό? Ο προϋπολογισμός για την προσθήκη μιας αίθουσας. Γιατί τόσο μεγάλο ποσό? Δεν ξέρω. Από πού ήταν αυτό? Από η μελέτη του κυρίου Κοσλόπου, που έχει του κυρίου Δημάρχου μας έχει αφήσει στο... Ναι. Βεβαίως. Γιατί τόσο μεγάλο ποσό? Δεν ξέρω. Καλά, τη μελέτη δεν την κάνει ο Δήμαρχος, ποιος του την έκανε? Τι μελέτη είναι αυτή? Εγώ σας για μια λέω, αίθουσα. Και όταν ήρθε η ώρα και βγήκε το μέτρο, το μέτρο ήταν για όλη την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. $1.500.000. Εντάξει, άρα δεν μπορούσε. Μόνο το Νεστόριο είχε 1.150.000. Πήρα τον κύριο Καρυπίδη και του λέω, αγαπητέ Θεοδόρα, επιλέξει. Δεν τολμώ να θέσουν, λέει, μέχρι ένα εκατοστάρι να σου δώσουν. Μέχρι ένα εκατοστάρι. Μέχρι 100.000 να σου δώσουν. Λέει. Και κάναμε μια μελέτη. Μια μελέτη. Κάνατε καινούρια μελέτη. Και καινούρια και μελέτη. Πόσο το βγάλετε? Για 85-90.000 μα έστειλε την ίδια ώρα. Μισό λεπτό. Με τη μελέτη εκείνη είχε πάει 1.150 και με τη δική σας τη μελέτη όλο δεν, αυτό. Όχι προσθήκη αίθουσα. Α, όχι. Ναι. Με τη μελέτη του. Μια προμελέτη υπάρχει από το στρατό Ξηράς. Οι σχέσεις μας με τις ένοπλες δυνάμεις, ιδιαίτερα με το στρατό Ξηράς, υπήρξαν άριστες καθ' όλη την πενταετία. Και γι' αυτό τους ευχαριστώ. Και τώρα δημοσίως. Θα έλεγα, κύριε Βαραρά, ότι μέχρι και μελέτες μας εκπώνησαν. Ύψους 100, για προσθήκη έδωσας 112.000 ευρώ. Ο στρατός με τις τεχνικές του υπηρεσίες εκπώνησε μια μελέτη για προσθήκη έδωσας με 112.000 ευρώ. 112, μάλιστα. Λοιπόν, θα κάνουμε το εξής τώρα. Θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα να ακούσουμε μερικά διαφημιστικά σποτ και θα επιστρέψουμε για να κάνουμε και τον επίλογο της κουβέντας μας. Πρόβλημα κανένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε, να είστε καλά. Συνεχίζουμε σε λίγο με τον κύριο Πασχάλη Γκέτσιο. Συνεχίζουμε με τον πρώην δήμαρχο. Είμαστε εδώ στο στούντιο του Δήμου Νεστορίου, τον κύριο Πασχάλη Γκέτσιο. Λοιπόν, θα ολοκληρώσουμε σιγά σιγά, αλλά να πούμε. Έχουμε και άλλα. Έχετε και άλλα. Βέβαια, να πούμε στον επίλογο. Έχουμε π.χ. πολιτική προστασία. Ναι. Το ολικό πρόγραμμα της χώρας για πολιτική προστασία φορούσε 1.800.000 ευρώ για όλη τη χώρα. Ναι. Ο Δήμος Νεστορίου από αυτό πόσο το πρόγραμμα. Πόσο συνολικά? 1.800. Ναι. Ο Δήμος Νεστορίου πήρε 200.000. 200.000. 7 δήμοι στη χώρα. Ναι. Από Μακεδονία και Ήπειρο ήμασταν μόνο ο Δήμος Νεστορίου. Ο Δήμος Νεστορίου, ο Δήμος Τρικαίων, Βόλος, 3, Πατραίων, Αρκαδίας και δύο κριτικοί και δύο της Κρήτης. 7 δήμοι. Πήραμε το 1.800. Δεν το πήραμε τυχαία, κύριε Βαραρά. Βγάλαμε φωτογραφίες, στείλαμε υπεύθυνες δηλώσεις, υπογράψαμε ότι έχουμε υποστεί ζημιές και αναφέρομαι στις ζημιές που είχαμε υποστεί. Που υπήρχαν τότε, ναι. Βεβαίως, στο Χιονάτο, Σκομνινάδες, στη Γράμμουστα. Και θα έλεγα, ανταποκριθήκαμε μόνοι μας. Δεν ήρθε κανείς αρρώγος. Ναι. Μόνοι μας. Γιατί λοιπόν, κύριε Γκέτσιο, όλα αυτά τώρα? Δεν ξέρω γιατί. Γιατί ορισμένοι αυτοί θέλουν να γίνουν ήρωες. Ναι. Έτσι, θέλουν να γίνουν ήρωες. Να γίνεις ήρωας, να γίνεις με τα έργα σου, να γίνεις με τις αποφάσεις σου. Θα έλεγα. Τώρα μ' αναγκάζεται, κύριε Παρά, πράγματα που δεν θέλω να πω. Δεν μου ήταν καθόλου ευχάριστο με την ανάληψη της Δημαρχίας του Δήμου Νεστορίου να αναγκαστώ να δεσμεύσω χρήματα ορισμένων αιρετών οι οποίοι όφυλαν στο Δήμο Νεστορίου. Τι εννοείται, δεν κατάλαβα. Ενώ ότι τοπικοί, 3 τοπικοί του Δήμου Νεστορίου χρωστούσαν στο Δήμο Νεστορίου από νερά, από βοσκοτόπια, από ό,τι θέλετε, περίπου 2.000 ο καθένας. Ναι. Ένα 700 και κάτι ο ένας, άλλος ένα 600, άλλος 7-8.000. Ναι. Αυτοί αμείβονται σαν τοπικοί. Οι τοπικοί παίρνουν γύρω στα 300 με 350 ευρώ. Αναπληρώνονται. Ναι. Πληρώνονται. Ναι, ναι. Δέσμευσα το ΜΕΝ 2 με 40% μέχρι να γίνει ο μηδενισμός της οφειλής προς το Δήμο Νεστορίου και στον έναν με 100%. Εάν αυτή τη στιγμή εγώ ήμουν ο νυν δήμαρχος, δεν ξέρω γιατί έχει τόσο μίσος εναντίον των αιρετών, έτσι, θα έπρεπε να γίνουν έκπτωτοι. Κακώς δεν πήραν φορολογική ενημερότητα από το Δήμο Νεστορίου ή κακώς την πήραν, άρα δεν είχαν το δικαίωμα να κατέθεσαν υποψήφοι. Α, αυτοί οι άνθρωποι έχουν κατέβει υποψήφοι. Ήταν, και... βγήκαν με είναι... άλλους συνδυασμούς, όχι τους δικούς μου. Ναι, είναι στην... Αλλά λέω, επειδή αυτή τη στιγμή πάντα πίστευα ότι οι εκλογές κερδίζουν στα εκλογικά κέντρα, όχι στα δικαστήρια. Ναι, ναι. Έτσι, από εκεί και πέρα παρέμειναν, τους δέσμευσαν τα χρήματα, έτσι, μέχρι την αποπληρωμή τους. Ναι.
Αυτό το λέτε γιατί τώρα, τι, αυτή είναι στην ομάδα Κοσλόπουλου τώρα. Ναι, μα αυτό λέμε και δεν έγινε. Βέβαια, μα δεν είναι θέμα Κοσλόπουλου και τα λοιπά. Ναι. Είναι θέμα ότι αυτή τη στιγμή πώς βλέπει ο καθένας, είπαμε, για ένα επίπεδο. Mm-hmm. Έτσι. Mm-hmm. Έχουμε διαφορετική κουλτούρα, τι να κάνουμε. Ναι. Έτσι. Λέτε ότι εσείς δεν θα βάζατε ανθρώπους στο συνδυασμό σας τέτοιους. Δηλαδή. Δεν είναι θέμα και να έβαζε. Δεν θα ήταν, θέλατε. Ο κύριος ο νυν δήμαρχος δεν ήταν υποψήφιος τότε. Έτσι. Ναι, ναι. Άρα δεν ήταν στο συνδυασμό του, ήταν σε άλλους συνδυασμούς. Δεν ήταν στους δικούς μου συνδυασμούς. Δεν ήταν σε εσάς. Τότε ήταν και ο κύριος Μπαπούλης. Μήπως αυτοί όμως, εφόσον είναι τακτοποιημένοι με ρυθμίσεις, μπορούν να πάρουν τις ενημερώτες και όλα τα υπόλοιπα. Πληρώθηκαν όλα μέχρι τελευταίο ευρώ. Δεν άφησα κανέναν να χρωστάει στο Δήμο, στο Ρίο, ιδιαίτερα από τους αιρετούς. Εσείς τώρα για να... Συγγνώμη, υπάρχει μια προγραμματική σύμβαση, ναι. 75.000 ευρώ. Mm-hmm. Έτσι. Γιατί είμαι βέβαιος και σίγουρος ότι θα βγει και να πει ότι είναι και δικά του. Λοιπόν, 75.000 ευρώ. Ναι. Αφορά τα 25.000 προγραμματική αφορά τα, οι διάδρομοι στα μνήματα του κάτω Νεστορίου. Ναι. 20.000 είναι για τα ετοιμόρροπα και 30.000 είναι για την Εκκλησία της Αγίας Άνης. Όλα αυτά, 75.000, έχει υπογραφεί προγραμματική σύμβαση με την Αντιπεριφέρεια, με συμμετοχή 10%. Μην βγει και πει ότι είναι δικά του. Μα σιγά σιγά όλα θα τα πει ότι είναι δικά του. Δεν θα επιστημνέ. Τα δικά σας τα κάνει δικά του, ας πούμε. Βεβαίως. Μα ό,τι γίνεται τώρα για ένα χρόνο, ένα μισό, είναι δικά μας έργα. Δεν μπορούν να γίνουν αλλιώς. Και να θέλεις να κάνεις πιο γρήγορα, δεν γίνεται. Σας είπα όμως ότι η αίσθηση των περισσότερων είναι ότι επέστρεψε για να ολοκληρώσει αυτά που δεν κάνατε κι εσείς. Ποια δεν κάνατε. Δεν ξέρω, αυτή την αίσθηση έχουν οι περισσότεροι. Ακούστε κύριε Παρά, επειδή αναφέρεστε. Ξέρω που αναφέρεστε τώρα, με προκαλείτε. Θα σας διαβάσω το εξής. Αν αναφέρεστε στις αναπλάσεις, επειδή τους ακούω κατά κόρον. Τα λέει ο ίδιος μερικά ότι δεν έγιναν ποτέ. Πράγματα δεν έγιναν από αυτά. Όταν τον ρωτάω τον δήμαρχο, αν το ρωτήσετε τον ίδιο, θα σας πει ότι έγινε και το φράγμα Νεστορίου. Ναι. Θα σας πει προεκλογικά τον άκουσα με τα αυτιά μου να ομιλεί για 37-38 εκατομμύρια οδικούς άξονες στο Δήμο Νεστορίου. Ήταν το πρόγραμμα του κυρίου Φόλα, το πρόγραμμα Πίνδος, το οποίο μετέπεσε από πρόγραμμα Πίνδος σε ΕΣΠΑ. Mm-hmm. Είναι έργα της αντιπεριφέρειας. Και να μην υπήρχε δήμαρχος, αυτά πάλι θα γινόντουσαν. Λέτε ότι χρησιμοποιεί άλλα έργα για να λέω ότι είναι δικά. Με αυτό λέμε. Δεν γίνεται. Είπαμε, γι' αυτό σας λέω. Οι ανακρίβειες είναι τεράστιες. Mm-hmm. Είναι τεράστιες. Ναι. Και τις ακούς και λες, τι λέει ο άνθρωπος, πού βρίσκεται. Πού βρίσκεται. Τόσο πολύ έχει ανοίξει όλο το πράγμα αυτό που το περιγράφεται, ας πούμε. Λοιπόν, για τα έργα αναπλάσεων, τα οποία λέει απεντάχθηκαν. Ναι. Μα απεντάσου σημαίνει στα ελληνικά, είναι και εκπαιδευτικός. Κάτι που έχω εντάξει. Mm-hmm. Αυτά δεν εντάχθηκαν ποτέ. Και ασφαλώς δεν γνωρίζει ότι τα χαρτιά αυτά τα έχω πάρει, τα έχω φωτοτυπήσει, τα έχω πάρει. Διότι πάντα είναι προβλέψιμος. Τα περίμενα, γι' αυτό τα είχα πάρει εδώ και τους τελευταίους 2 μήνες. Λοιπόν, τα έργα αυτά εντάχθηκαν, δημοπρατήθηκαν, προέκυψε ανάδοχος. Και ακούστε τώρα τι λέει. Επειδή δεν είχαμε υπογράψει συμφωνητικό έως 14 Απριλίου, ήρθε η απόφαση του Υπουργείου Ανάπτυξης για σταμάτημα των έργων. Πήγα στην Αθήνα 2 φορές. Mm-hmm. Έτσι. Τη δεύτερη φορά μου είπαν ότι δεν υπάρχουν χρήματα, τα έχετε μπροστά στα χαρτιά αυτά για να τα διαβάζετε. Τα έχω φωτοτυπήσει. Τα έχετε δώσει αυτά. Μα δεν είναι τα γράμματα δικά του. Mm-hmm. Αμφισβητεί και αυτά τα γράμματα, το αμφισβητεί. Και αυτά τα αμφισβητεί. Τι εννοείται αμφισβητεί δηλαδή. Με αυτό το θέμα ναι. τον, που λέει απένταξη, ναι. το συζητήσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο παρουσία του. Εσείς λέτε ότι απεντάσατε κάτι το οποίο έχει ενταχθεί. Ναι. Και λέει τώρα, και μου είπαν ότι δεν υπάρχουν χρήματα για τα έργα μετά τις 14 Απριλίου, αφού υπάρχει και έγγραφο. Mm-hmm. Η τελική δαπάνη δεν θα ξεπεράσει τα 50 με τις εκτόσεις. Συναντήθηκα και με τον Δήμαρχο Αμαρουσίου, mm-hmm. ο οποίος έχει εννοεί το κύριο Πατούλη τότε και υποψήφιο για την ΚΕΒΕ. Ναι. Εγώ θα συμπληρώσω σήμερα. Δεν ήταν μόνο ο Πατούλης που είχε το ίδιο πρόβλημα. Όχι μόνο ο πρόεδρος της ΚΕΒΕ, και ο αντιπρόεδρος της ΚΕΒΕ. Ο Καβαντάρης ο Δημήτρης, ο δήμαρχος του κυρίου Σαμαρά, πήρε Νέστορος. Ναι, είχε και αυτό το ίδιο πρόβλημα. Δεν έγιναν τίποτε. Σημασία έχει ότι έως σήμερα, την ώρα που τα παραδίδει, που τα άφησε, αυτά είναι εκτός. Άρα δεν έχουν ενταχθεί. Είναι εκτός, λέει. Mm-hmm. Θέλει πολύ τρέξιμο συντονισμό με τους άλλους δήμους για να πετύχουμε. Μα ούτε στο Δήμο Αμαρουσίου έγινε, ούτε στο Δήμο Πύρου Νέστορος έγιναν αυτά τα έργα. Και έχει και ένα έργο ακόμα,
για το φύλο, οφείλω να ενημερώσω τον κόσμο, αφορά την πράσινη κοινότητα Διποταμίας και πάλι. Ναι. Ένα τεράστιο, πάρα πολύ καλό έργο, καινοτόμο έργο, το οποίο είχε ενταχθεί μέσα στα, από τα 45 στα 7 της χώρας, mm-hmm. Νεστορίου, Σερβίου, Σερών, ναι. Φαρσάλων, Νήσιρος, Σιτίας και Μαλεβιζίου. Έχουμε βρεθεί πάνω από 10 φορές. Από τον κύριο Ταγαρά τότε που ήταν επί της Νέας Δημοκρατίας του ΙΠΕΚΑ, μετά ήρθε ο κύριος Τσιρώνης, πάνω από 8-10 φορές, συναντηθήκαμε και είχαμε πάρει μια απόφαση ομόφωνη και η 7. Ή όλα ή κανένα. Χρήματα υπήρχαν μόνο για τα δύο πρώτα. Και είπαμε ή θα γίνουν όλα ή θα γίνει κανένα. Δυστυχώς δεν έγινε ποτέ κανένα. Και το μάθαμε φέτος. Την άνοιξη. Αυτό είναι σε κρεμότητα, μπορεί να διεκδικηθεί, φαντάζομαι. Εκείνο που δεν ξέρει όμως είναι ότι τα μελητικά γραφεία που έχουν εκπονήσει οι μελέτες αυτές υποχρεώθηκαν τότε από όλους μας να κατεβάσουν το κόστος. Γιατί τα συνολικά έργα και τα 7 ήταν περίπου γύρω στα 38 εκατομμύρια. Κατέβηκαν 25% και πήγαμε γύρω στα 35 ή γύρω στα 28 εκατομμύρια ευρώ. Για να κατέβει το κόστος για να βρεθούν τα χρήματα. Και τότε δυστυχώς άκουσα μια κουβέντα από υπουργό. Ακούστε κουβέντα από υπουργό ΙΠΕΚΑ, τον κύριο Τσιρώνη. Δεν μπορώ να βρω χρήματα, δεν μου δίνουν χρήματα γιατί δεν είμαι Σιριζινός. Είμαι οικολόγος. Ναι. Οικολόγος και δεν μου δίνουν τα χρήματα. Αν είναι δυνατόν. Και φέτος μάθαμε από τον κύριο Σταθάκη, από την ΕΠΕΡΑ, από τη διαχειριστική αρχή, ότι ο κύριος Σταθάκης θα έχει κατατάξει σε Β-Γ κατηγορία έργα και ως εκ τούτου θα είστε βέβαιος, λέει, ότι. Αν κατεβείτε και επανεκλεγείτε, υποβάλλετε πάλι την πρόταση αυτή. Καθώς τα κλείσουμε τώρα, ταμείο αφήσατε στον Δήμαρχο? Ταμείο αφήσαμε το εξής. Ναι. Λοιπόν, μην είναι σαν αυτό που λέτε ότι σας άφησε ο Κοσλόπουλος. Εγώ δεν λέω ποτέ αυτά που είναι μέχρι και ευρώ είναι. Ναι. Που τι φύγουν. Ταμείο αφήσατε? 263.000 για να πληρώσει τιμολόγια. Ναι. Τιμολόγια. Μέχρι τέλη του έτους θα πάρει χρήματα, χρήματα και για τη λειτουργία του Δήμου. Και για την λειτουργία του ναι, Δήμου, ναι, ναι. Να πάει φυσιολογικό Δήμο. Εντάξει, ναι, ναι, ναι. Έτσι, εφόσον τελειώσει ο προϋπολογισμός του οικονομικού έτους, τέλη του έτους, θα πρέπει να αφήσει να έχει και περίσσευμα. Ναι. Διότι μέσα σε αυτά που έχει βάλει και ο Ταμείας, δεν έχει βάλει τη WIND η οποία πληρώνει 800 ευρώ το μήνα. Ναι. 4,832. Ναι, όχι, ναι. 4,936. 900. Εντάξει, ναι, ναι. Όχι, υπάρχει και το River Party 27.500 ευρώ. Έτσι, το φετινό δεν έχει πληρώσει ο ανάδοχος. Πρέπει να του πληρώσει 27.500. Άρα έχει άλλες 30.000 να παίρνει. Άρα εφόσον μάθει τα χρήματα, θα έχει και περίσσευμα. Περίσσευμα. Τι ταμείο του αφήσατε? Λοιπόν, αφήστε. 148.000 έχουν έρθει ήδη από το Φιλόδημος 2. Ναι. Θα έρθουν άλλες 148 που τους θέσει 296,100 χιλιάδες ευρώ. Από πολιτική προστασία. Ναι. Από το ένα έργο που έχει δημοπρατηθεί και πρέπει να έχει εκτελεστεί, δεν ξέρω να έχει τελειώσει, αφορά τα δύο 5x5, 5x5 κουτίλι χιονάτο και ένα τυχείο διποταμία και το River Party. Να πάτε να το δείτε το River Party σε τι κατάσταση το έχουμε αφήσει. Ναι. Λοιπόν, 155.000 ο κύριος Καραβελάς έχει τελειώσει πολύ γρήγορα. Δεν ξέρω αν τελείωσε και τα 5x5. Άρα από εκεί έχει μια έκπτωση 62.000 από την πολιτική προστασία. Υπάρχει και ένα άλλο έργο το οποίο δεν έχει δημοπρατηθεί ακόμα, 108.000 ευρώ υπάρχουν τα χρήματα από την πολιτική προστασία. Άρα και από εκεί να έχει μια έκπτωση, άρα σε 100.000 από πολιτική προστασία. Βάλτε τώρα από τις 85.000 που αφορούν τις μελέτες από το Ταμείο Παρακαθητικών και Δανείων. Το Ταμείο Παρακαθητικών και Δανείων έχει δεσμευτεί τις 85.000, εννοεί 85.000, όχι 85 και η έκπτωση σε μένα. Μάλιστα. Μέχρι να συμπληρωθεί το ποσό των 85.000, άρα και από εκεί έχει άλλα χρήματα να πάρει. Από εκεί και πέρα τι άλλο να το αφήσουμε? Να σας πω για να τελειώνουμε. Δηλαδή όταν σε κάποιον αφήνει 400.000, το λιγότερο χρήμα, θετικό πρόσημο. Ένα ταμείο λέτε. Αν στο άλλο βρεθούν και 10.000 μείον και συν 10, εκεί είναι το πρόβλημα του τεράστιο. Και θα έλεγα συγγνώμη, το έλλειμμα δεν θα είναι πάλι δικό μας. Αυτό το έχει αφήσει ακόμα. Από την προηγούμενη δημοτική αρχή. Από την προηγούμενη, ναι. Βεβαίως. Ναι. Ποιος, ο κύριος Σπανίδης, δηλαδή που αναφέρεται στο 9, ναι. Τα 6.830, ναι. Είναι από το 11. Α, είναι υποχρέωση. Και η εφορία αφορά την ακίνητη περιουσία, διότι αυτές οι εκκρεμότητες που λήφθηκαν, κύριε Παραρά, προσπαθήσαμε με κάθε τρόπο να καθιερώσουμε την τάξη και την οικογενειοσύνη στο Δήμο Νεστορίου.
λύθηκαν πολλές εκκρεμότητες. Να καθιερώσετε. Δεν υπήρχε προφανώς. Και θέλετε... Εγώ σας λέω να καθιερώσουμε και την τάξη και την οικοκυρωσύνη, να ξέρουμε τι μας γίνεται. Ναι, ναι. Τα μεν αυτοκίνητα τα 22 που παραλάβαμε, τα 21-22, είναι αθλειωτάτη κατάσταση. Οι οδηγοί δεν έπαιρναν να οδηγήσουν, διότι τα ελαστικά τους δεν πληρούσαν τις ώρες ασφαλείας. Καλά, δεν τα αλλάζετε αυτά, δεν υπάρχουν αλλαγές. Δεν τα άλλαζε για να αφήσει περίσσευμα. Για να πει ότι αφήνει περίσσευμα. Μάλιστα. Ναι, αλλά κίνδυνο... αλλά δεν ήξερε τι οφείλει γενικά. Δεν ήξερε τι οφείλει, κύριε Παραλά. Mm-hmm. Και επειδή αναφερθήκαμε προηγουμένως στα έργα που λέτε απεντάχθηκαν, οι αναπλάσεις που δεν εντάχθηκαν ποτέ, άρα δεν μπορούν να απενταχθούν, για αυτά, για τα έργα που δεν έγιναν, που του έλεγε το Υπουργείο, μη τα δημοπρατείς, δεν υπάρχουν λεφτά, πληρώσαμε σε εσάς στον έντυπο τύπο. Στον έντυπο τύπο. Στον έντυπο τύπο, για τις δημοσιεύσεις δηλαδή, που υποχρεώστε. Ξέρετε πόσα, πάνω από 30.000 ευρώ. Ναι. Βεβαίως. Άρα, αντί να ζητήσει μια συγγνώμη αυτά από το Δήμο, δεν θα πληρώσει κανείς εφημερίδες. Χωρίς να μπορεί να γίνει το έργο. Ναι, βεβαίως. Ναι, ναι. Γι' αυτό και πληρώσει. Διότι αν γινόντουσαν τα έργα, θα τα πληρώνουν οι ανάδοχοι των έργων. Ναι, ναι. Τα πληρώσαμε εμείς. Μάλιστα. Άρα, αυτές τις οφειλές, ποιος τις άφησε? Εγώ τις άφησα. Mm-hmm. Ανάπλαση του Δήμου Νεστορίου, η ανάπλαση του Δήμου Νεστορίου, με προκαλεί τώρα να σας πω τα πάντα. Να τα πείτε, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, να τα πείτε, ναι. Χρειάστηκε να πληρώσουμε από χρήματα του Δήμου. Από τις ανακρίβειες, από ένα πρόγραμμα μελετικό, από μια μελέτη που είχε γίνει στα πόδια και είχε επιβάλει κατασκευές μέσα σε ιδιοκτησίες. Πήγα και κατηγορούμενος στην ελληνική δικαιοσύνη εδώ, στον εισαγγελέα, από κατηγορούμενος, εκπροσωπούσε το Δήμο, διότι εκεί που κάναμε το έργο ήταν ιδιοκτησία. Από τέτοιες παρεμβάσεις πληρώσαμε 72.000 ευρώ. 72.000 ευρώ. Μάλιστα. Τώρα, εάν, για να συζητήσουμε όλα, πρέπει να καθόμαστε εδώ μέχρι αύριο. Αλλά τώρα ο Δήμαρχος... ένα θα σας... για να μην τελειώσω. Θα πάω για τη Γράμμουστα. Δερασέν δεν μου είπατε. Θα πούμε για τη Γράμμουστα. Για να κλείσουμε. Ναι. Υπάρχει ένα χωριό πάνω, Γράμμουστα. Όχι Γράμμουστα. Γράμμουστα είναι το όρος, το βουνό. Εκεί έχει κατασκευάσει ο στρατός Ξηράς, ο κύριος Στεφανής συγκεκριμένα, αρχηγός στρατού του ΓΕΣ. Έχει επισκευάσει ένα παλιό κτίριο που ήταν καφενείο, το έχει μετατρέψει σε ξενώνα. Το έχει κάνει ένα κουκλί. Ξέρετε πόσο στήχησε, κύριε Παραρά? Βάλτε ένα διαμερισματάκι των 65 τετραγωνικών, γύρω-γύρω με χώρους αναψυχής, με πισταρίες, με τα πάντα, 10.700 ευρώ. Και στη Γράμμουστα κατασκευάσαμε μόνοι, δώσαμε μόνη μιλήση στην ίδρυψη των κατοίκων, που είναι αρκετή από την άνοιξη προς το καλοκαίρι, μέχρι και το φθινόπωρο. Η μελέτη, από ό,τι μας έλεγαν, τεχνική. Υπάλληλοι του τεχνικού υπηρεσίου του Δήμου Νεστορίου, για να κατασκευαστεί χρειάζονται περίπου 70.000. Mm-hmm. Το κάναμε μόνοι μας, κύριε Παραρά. Το κάνατε μόνοι. Σήμερα μάλιστα. Το ανακοινώνω. Μάλιστα. Και μας κόστησε 8.900. 8.900. Δερασέν. Δερασέν. Η Δερασέν. 2020 φτάσαμε. Και ακόμα το έχουμε ανοιχτό. Η Δερασέν σήμερα που μιλάμε. Θα μας πει ποτέ κανείς μια απόλυτη αλήθεια για όλο αυτό? Η Δερασέν αυτή τη στιγμή έχουν περάσει. Και ποιος ευθύνεται για όλο αυτό? 6 μήνες. Ναι. 6 μήνες. 18 του μηνός συμπληρώνουμε 7 μήνες. Ναι. Τρέχοντος μηνός. Ναι. 18 ακριβώς. 18 Απριλίου εκδικάστηκε η υπόθεση στα διοικητικά δικαστήρια. Περιμένουμε την απόφαση. Την απόφαση. Ναι. Είμαι βέβαιος, είμαι σίγουρος. Ναι. Έτσι. Πράγματι εκεί το νόμο 41-46 έτρεξε ο νυν δήμαρχος. Mm-hmm. Αυτός έτρεξε, αυτός το πήρε. Εμείς τρέξαμε, πήραμε διευκρινιστικά τον νόμο από το Υπουργείο Ανάπτυξης, από τον κύριο Σωτηρίου. Mm-hmm. Πήγε ο κύριος Κούκ, έτρεχε για μας στην Αθήνα στα Υπουργεία. Πήρε τη διευκρινιστική. Δυστυχώς η περιφέρεια δεν τολμούσε. Δηλαδή οι περιφερειακοί παράγοντες φοβούνται και τη σκιά τους. Και επιλέξει μου είπαν στο Υπουργείο Ανάπτυξης: μα δήμαρχε, εμείς στα γύρω-γύρω στο τραπέζι τα εντάσσουμε στο νόμο. Το δικό σας είναι μέσα στο τραπέζι. Γιατί δεν το εντάσσουμε? Γιατί δεν το εντάσσουμε, μάλιστα. Για να κλείσουμε τώρα, ο Δήμαρχος θα σας ακούει. Τι του λέτε? Σας ακούει τώρα ο Δήμαρχος? Είναι προτιμότερο να εργαζόμαστε παρά να μιλάμε. Σας έχει ενοχλήσει η στάση του και όλο αυτό που παρουσιάζει και λέει για το τι παρέλαβε ή δεν παρέλαβε? Τα τηλέφωνα θα αρχίσουν από τώρα, πριν φύγετε από εδώ, έτσι λογικό είναι. Θα έλεγα σας το εξής. Έχει ενοχλήσει. Ακούστε. Δεν είχα κανένα πρόβλημα. Ναι. Ειλικρινά σας μιλάω. Ήρθα, παράδοση, παραλαβή, έγινα σε κλίμα πάρα πολύ πολιτισμένο. Τι σας ενόχλησε? Σε πολύ καλό. Ναι. Με ενόχλησε ότι αφήνουμε έλλειμμα. Ναι. Είναι δυνατόν να αφήσουμε έλλειμμα?
Είδαμε και πάθαμε. Και δεν αφήσαμε καμία εκκρεμότητα, κύριε Παναγιώτη. Καλά, εσείς τώρα μιλάτε για ένα τέτοιο έλλειμμα. Ο Κορεντζίδης παρέλαβε 15 εκατομμύρια χρέη τώρα. Έχετε εδώ δεν μιλάμε για έλλειμμα. Εδώ μιλάμε για συν. Το συν το κάνουμε έλλειμμα. Δηλαδή θα τρελαθούμε σε αυτή τη χώρα. Πάντως ομολογώ να πω, γι' αυτό πρέπει να το πω και δημόσια, όταν έψαχνα και είχα πάθει σοκ με την υπόθεση της Διάδημα για Καστοριά, για Νεστορή, για Αργός. 1.800-1.900. Η Καστοριά 2 εκατομμύρια χρωστάει, είναι φοβερό. 1.900. Και τώρα ο νέος δήμαρχος πρέπει να το καλύψει όλο αυτό σιγά σιγά, ίσως και με αυξήσεις, γιατί έτσι το άφησαν οι προηγούμενοι. Εντόπισα ότι εσείς και ο Κεπαπτσόγλου έχετε μηδέν χρέος στη Διάδημα. Μα και τι να έχουμε. Ως Δήμοι, έτσι. Το λέω, όχι, το λέω. Δεν είναι μόνο εμείς, Αμιντέου και. Α, καλά, και άλλοι, εντάξει. Και Γρεβενών. Τέσσερις. Εκείνοι που χρωστάνε πολύ, Δήμος Καστοριάς πρώτος. Ναι. Ο Δήμος Σερβίων, νομίζω. Όχι, Σερβίων, Σερβίων έγινε δέσμευση χρημάτων. Μέσω από τη ΔΕΗ. Και εδώ έγινε, στην Καστοριά. Και ήταν η πρόταση δική μου. Έγινε δεν είναι δυνατόν εμείς οι φτωχοί να πληρώνουμε και αυτοί που έχουν να μην πληρώνουν. Καλά, στον φίλο σας τον Αγγελή δεν τα λέγατε τότε αυτά. Δεύτερος Δήμος. Τα λέγατε, γιατί δεν τα συζητάτε αυτά. Θα μου επιτρέψετε να μην κάνω κριτική. Πώς να μην κάνετε κριτική. Στη Διάδημα δεν ήσασταν. Γιατί το αφήσαμε να μεγαλώσει όλο αυτό. Εγώ δεν ήμουν στη Διάδημα. Αλλά δεν είναι δικό σας θέμα. Ήταν του Δήμου Καστοριάς αυτό. Και ο Δήμος. Φλόρινα χρωστάει πάρα πολλά. Και η Φλόρινα. Και ο Δήμος Βοΐου. Ο Βοΐου, που ήταν και πρόεδρος. Και του είπα να μην συμμετέχει στην γενική συνέλευση, διότι είναι πρόεδρος, της Διάδημα και χρωστάει. Απαράδεκτα. Και αυτός μεγάλο ποσό εκεί ως Δήμος. 340-350 χιλιάδες. Καλά, η Καστοριά όμως τα 2 εκατομμύρια είναι τεράστιο νούμερο. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Δεν ξέρω πότε και αν θα πάτε στο Δημαρχείο, αν πάτε καμιά βόλτα, αν συναντηθείτε με τον κύριο Κοσλόπουλο. Δεν ξέρω τώρα με όλα αυτά. Εγώ σας είπα, ο ένας άφησε έλλειμμα, όχι δεν άφησε έργα, δεν αφήσαμε αυτά, δεν βρήκαμε όπως τα ήταν. Δηλαδή αυτή τη στιγμή σας είπα τα πάντα. Ναι, ναι. Θέλετε και άλλα. Εγώ κρατώ όμως και κάτι άλλο. Επειδή άκουσα, συγγνώμη. Επειδή τα έχω εδώ μέσα. Ναι, όχι, όλα. Λέτε είναι δικά σας. Θέλει, δεν θέλει. Όχι. Ό,τι εκτελέσαμε εκεί δεν δικά. Ό,τι θα εκτελέσει τώρα για 1,5 χρόνο. Αυτά είναι δικά σας. Υποχρεωτικά. Οι παιδικές χαρές τι θα πει. Το απορριμματοφόρο, επειδή άκουσα για απορριμματοφόρο. Βεβαίως, απορριμματοφόρο και 100 κάδι, ήδη είναι έτοιμα. Ήταν να τα πάρουμε μέσω Διάδημα. Ναι. Τελικά η περιφέρεια δεν τα δέχτηκε και ο κάθε Δήμος θα κάνει χώρια. Μάλιστα. Λοιπόν, ήδη και 100 κάδους, έχουμε στο Δήμο Νεστορίου από το Ιντερέκ. Μάλιστα. Και ένα αυτοκίνητο από το Ιντερέκ. Αυτοκίνητα πήραμε. Έτσι. Αλατιέρες πήραμε. Τσαπάκι πήραμε 170.000 ευρώ. Συν Ιντερέκ πάνω από 200.000 ευρώ. Πήρατε τσαπάκι, αλλά δεν είναι σαν εκείνα τα γκρέιντερ που σας άφησε που λέτε ότι δεν ξέρετε που είναι. Καινούριο τσαπάκι 87.000. Δεν ξέρω, αυτή τη στιγμή έχω. Όχι, αυτό μέρες που το αφήσατε είναι εκεί που είναι. Μην το ψάχνετε όπως τα γκρέιντερ. Δεν ξέρω αν πάρθηκε ακόμα. Ήταν από Δημοπράτη. Εκείνο που ξέρω ότι το άφησα τελευταίες δύο μέρες ήρθε και το οδήγησα να το δω. Ένα Ναβάρα. Ναι. Έτσι. 2.500 σκηφικά. Ένα δεύτερο πρέπει να έρθει του Γιώτα, δεν ξέρω αν ήρθε μαζί με αλατιέρα συν συλλεπίδα για τον απογειωνισμό. Άρα εκείνο που δεν μπόρεσα να κάνω και στεναχωριέ μου είναι ότι δεν κατασκευάσαμε, δεν είχαμε χρήματα, τη δυνατότητα την οικονομική, ένα αμαχροστάσιο. Δηλαδή μάλιστα. Όλα αυτά τα οχήματα. Ας γίνει τώρα στη τετραετία που είναι μπροστά. Αν αυτά τα καινούργια οχήματα παραμένουν και αυτά έξω στους δρόμους, στα αγοράκια. Κάποτε. Δεν ξέρω αν μπορεί τώρα που φεύγει κάτω, αν θα τελειώσει ο βιολογικός καθαρισμός. Εκεί κάτω στο παλιό σφαγείο, αν μπορούν να τα βάλουν να προστατεύσουμε τα νέα, τουλάχιστον τα νέα οχήματα. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Να είστε καλά και εγώ χίλια ευχαριστώ. Καλή συνέχεια, για την πρόσκληση. Κύριε Γκέτσιο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε βέβαιος και σίγουρος, δεν θα επανέλθω. Ό,τι και να λεχθεί από κανέναν. Α, ό,τι και να υποθεί, λέτε όχι. Όχι. Δεν πέφτω στο επίπεδο. Και από ό,τι βλέπετε, σήμερα είμαι πολύ σεμνός. Μάλιστα. Έτσι, πάρα πολύ σεμνός. Δεν κατηγόρησα κανέναν. Υπάρχουν άλλα που μπορεί να πείτε και δεν τα είπατε, όχι. Ή κι άλλα. Έχει πάρα πολλά. Α, έχει κι άλλα. Σαν σε περίπτωση βεβαίως. Άρα να προσέχει τι λέει για να μην το απαντήσετε. Για να μην οδηγηθούμε όλοι
στο μελητικό γραφείο στη Θεσσαλονίκη. Να μην οδηγηθούμε. Να μην οδηγηθείτε. Να μην οδηγηθούμε όλοι να, στο μελητικό. Ναι, δηλαδή τελείωσαν οι μελητές από τον νόμο Καστοριάς, εμείς φύγαμε, πήγαμε σε άλλους νόμους. Στην Κεντρική Μακεδονία πήγαμε. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ. Στη Θεσσαλονίκη πήγαμε. Δεν ξέρω κάτι είναι αυτά που λέτε τώρα μεταξύ σας. Αυτοί που ξέρουν, ναι, καταλαβαίνουν. Καταλαβαίνουν, μάλιστα. Πολύ καλά καταλαβαίνουν. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά τουλάχιστον πιστεύω ότι οι πολίτες είναι πρέπει να ξέρουν. Ένα μελητικό γραφείο, ναι, το οποίο πληρώθηκε από το Δήμο Ιστορίου κάπου 30.000. Και κάπου 15.000 με 20 τις έκοψα, ναι, η ετός στη Θεσσαλονίκη. Μα είναι δυνατόν τα δικά μας παιδιά που είναι στο νομό, στο Δήμο μας, να μην παίρνουν χρήματα και να πηγαίνουν άλλοι? Τα έδινε αλλού, λέτε, και όχι εδώ. Βεβαίως. Μάλιστα. Τώρα γιατί τα έδινε, ψάξτε να βρείτε. Χαίρετε. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Αποχαιρετάμε τον Πασχάλη Γκέτσιο. Καλά, βόμβες, πολλές βόμβες.